Τι μας τη σπάει περισσότερο το καλοκαίρι στο αυτοκίνητο? Όταν μετά την παραλία μπαίνουμε με την άμμο και γεμίζουν τα πάντα. Και το αμάξι κάθε 3 και λίγο θέλει καθάρισμα. Εγώ στο Τέμου βρήκα την ιδανική λύση για αυτό το πρόβλημα. Εδώ σε έχω. Σκουπάκι για όλες τις χρήσεις. Με αυτόνομο δικό του κάδο, όπως βλέπετε εδώ, ο οποίος αφαιρείται, πετά στα σκουπίδια, ξανατοποθετείτε. Με 2 σκάλες λειτουργίας, μία Eco και μία Max. Φορτίζει πανεύκολα με φορτιστή και ένα καλωδιάκι Type-C που μπαίνει εδώ πίσω. Και το καλωδιάκι περιλαμβάνεται στη συσκευασία μας. Επίσης η συσκευασία έχει μέσα αυτό και αυτό. Πολλές κεφαλές για να κάνεις τη δουλειά σου. Πάμε τώρα να σου δείξω πώς δουλεύει. Βάζουμε κεφαλή, ανοίγουμε εδώ, στο Eco. Εμείς πάμε κατευθείαν στο Max. Έλα. Το μόνο κακό με αυτό εδώ το σκουπάκι είναι ότι τσακώνομαι με τη γυναίκα μου γιατί θέλει να το έχει μονίμως στην κουζίνα. Γιατί μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και εκεί. Πετάνε τα παιδιά κάτω ψίχουλα, μπισκότα γεμίζουν την κουζίνα. Αντί να βάζεις την ηλεκτρική, παίρνεις αυτό, κάνεις τη δουλειά σου. Αυτό λοιπόν το υπέροχο gadgetάκι μπορείς να το βρεις μόνο στα 9,90 με τον κωδικό που θα δεις εδώ επάνω. Για νέους χρήστες Τέμου μόνο 9,90.